Όταν έφτασα στο νοσοκομείο, δεν ήταν σαν να βρισκόμουν στο μηχάνημα κοιτάζοντας προς τα πάνω. Αλλά κινούμουν, όχι απαραίτητα περπατώντας. Ήμουν κατά μήκος της δεξιάς πλευράς του μηχανήματος. Εκεί ήταν το σώμα μου πάνω του, αλλά δεν είχα καμία σχέση με αυτό. Το επόμενο πράγμα που θυμάμαι είναι να βλέπω τον εαυτό μου να τρέχει στα λιβάδια με γρασίδι. Υπήρχαν ίσως 5 ή 7 άτομα που με περίμεναν. Και συνειδητοποίησα ότι ένα από αυτά ήταν η γιαγιά μου, που είχε πεθάνει όταν ήμουν 9 ετών. Το άλλο ήταν ο σύζυγος της φίλης μου, που μόλις είχε πεθάνει τον Φεβρουάριο. Υπήρχε ένας ήχος στον αέρα που ξεπερνά εντελώς την περιγραφή. Ήταν σαν να υπήρχε ένα πλήθος φωνών και ένα πλήθος οργάνων αναμεμειγμένα, παίζοντας απαλή μουσική, το κελάιδισμα των πουλιών και άλλους όμορφους ήχους. Όλα ήταν μελωδικά εναρμονισμένα στη μουσική που αιωρούνταν στον αέρα. Οι ήχοι απλά έρεαν προς εμένα με έναν απαλό περιβάλλοντα τρόπο. Κοιτάζοντας γύρω μου, γύρισα προς τα δεξιά και είδα ένα μακρινό φως που έμοιαζε με λαμπερό αστέρι. Το φως άρχισε να κινείται προς το μέρος μου με απίστευτη ταχύτητα. Την ίδια στιγμή είχα την αίσθηση ότι κινούμουν προς αυτό. Καθώς το φως με πλησίαζε, συνειδητοποίησα ότι είχε προσωπικότητα, καθώς αγάπη και κατανόηση εξέπεμπαν από αυτό. Ήταν η πιο έντονη ποσότητα αγάπης που μπορεί κανείς να φανταστεί. Ήταν σαν να βρισκόσουν στην παρουσία του μόνου ατόμου στη ζωή σου, του οποίου η αγάπη ήταν πέρα από οτιδήποτε. Πέρα από οποιοδήποτε λάθος θα μπορούσες να έχεις κάνει. Αυτή η αγάπη πολλαπλασιάστηκε πολλές φορές. Κατά κάποιο τρόπο, εκείνη τη στιγμή, το φως μου μίλησε, αλλά όχι στη γλώσσα, όπως εδώ στη γη. Μου μίλησε λέγοντας πως όλα ήταν συνδεδεμένα. Δεν άκουσα απλώς. Κατάλαβα με κάθε ίνα της ύπαρξής μου. Υπήρχε μια πλήρης επικοινωνία μεταξύ αυτού του όντος και του εαυτού μου. Ξαφνικά ήμουν πίσω στο σώμα μου. Χρησιμοποιούσαν τους απεινιδωτές πάνω μου. Είδα ότι ετοιμάζονταν να τους εφαρμόσουν ξανά, αλλά όταν η καρδιά μου σταμάτησε για άλλη μια φορά, οι πιθανότητές μου απορρίφθηκαν και με έστειλαν στο νεκροτομείο. Ήταν τη στιγμή αυτή που και πάλι άφησα το φυσικό σώμα και μπήκα σε ένα πνευματικό βασίλειο φωτός. Με τραβούσαν προς δισεκατομμύρια και δισεκατομμύρια λάμψεις σαν διαμάντια και ήμουν ένα από αυτά. Τότε είχα οράματα του μέλλοντος. Και αφού έλαβα αυτά τα οράματα, επέστρεψα στο σώμα μου και βρέθηκα ξαπλωμένη στο νεκροτομείο. Στο όραμά μου νούμερο 1 είδα έναν άγγελο να δείχνει προς μια κατεύθυνση. Τότε ένα ευρύ όραμα γης και νερού ανοίχτηκε μπροστά μου. Αρχικά νόμιζα ότι έβλεπα 2 χώρες, αλλά ακαριέα μου δόθηκε η γνώση ότι κοιτούσα ένα πολύ αλλοιωμένο τμήμα της Βόρειας Αμερικής. Εντελώς διαιρεμένο από ένα μεγάλο σώμα νερού και που είχε χάσει μεγάλο μέρος των ανατολικών και δυτικών ακτών. Όταν το είδα αυτό, έλαβα μια κατανόηση σχετικά με τις φυσικές καταστροφές, ότι είχαν προκληθεί από τον ίδιο τον άνθρωπο και ότι έπρεπε να συμβούν για να φέρουν αλλαγές. Με πληροφόρησαν ότι εκείνο το όραμα θα μπορούσε να συμβεί ή όχι και ότι εξαρτιόταν από τις επιλογές μας ως λαός και επίσης από τις δικές μου επιλογές ως άτομο. Στο όραμά μου νούμερο 2, σε αυτό το ίδιο σκηνικό, τα παγόβουνα και οι πολικές παγοκαλύψεις έλειωναν. Σεισμοί, τυφώνες και άγριες καταιγίδες συνέβαιναν. Ολόκληρη η χώρα είχε καταστραφεί από αυτά τα πράγματα. Μπορούσα επίσης να δω τεράστιες φωτιές να καίνε εδώ και εκεί, τόσο τις φλόγες όσο και τον καπνό που ανέβαιναν προς το μέρος μου, καθώς μεγάλες περιοχές της χώρας φαίνονταν να καίγονται. Υπήρχαν επίσης εκρήξεις σε ορισμένες περιοχές, σαν αστραπές σε έναν σκοτεινό ουρανό που προκαλούσαν πολλές ζημιές. Εκεί που βρίσκονται η Ουάσιγκτον και το Όρεγκον, υπήρχαν κυρίως νησιά. Υπήρχε νερό που ερχόταν από το εσωτερικό, πάνω από το μεγαλύτερο μέρος της Καλιφόρνιας, της Αριζόνα και τμήματα της Γιούτα και της Νεβάδα. Αλλά υπήρχαν επίσης τεράστια νησιά. Ήταν σαν όλα να ήταν ωκεανός. Στην ανατολική ακτή είδα ότι μεγάλο μέρος είχε καταληφθεί από το νερό, αν και δεν έφτανε τόσο μακριά όσο στη δυτική ακτή. Ήξερα επίσης ότι το νότιο μισό της Φλόριντα ήταν βυθισμένο. Δεν θυμάμαι να είδα κάτι που να μοιάζει με την Κεντρική Αμερική ή την Νότια Αμερική, καθώς το νερό περιέβαλε αυτό που έβλεπα και δεν επικεντρώθηκα σε αυτό που ήταν πέρα από εκείνο το νερό. Αλλά ταυτόχρονα κατάλαβα ότι τα νερά είχαν ανέβει γύρω από ολόκληρη τη γη και ότι όλα είχαν αλλάξει σε έναν βαθμό ή άλλο.
Στο όραμα αριθμός 3, η περιοχή του νερού στη μέση των Ηνωμένων Πολιτειών ήταν τεράστια και ήταν πιο εκτεταμένη στον βορρά. Δεν υπήρχαν μεγάλες λίμνες όπως τις ήξερα, καθώς όλες είχαν συγκεντρωθεί σε αυτή την τεράστια θάλασσα που εκτεινόταν προς τα βορειοανατολικά στον ωκεανό. Μία εσωτερική θάλασσα επεκτεινόταν επίσης προς τον νότο, γεμίζοντας το μεγαλύτερο μέρος των κοιλάδων των ποταμών Μισισιπί και Μιζούρι και διευρύνοντας κατά πολλά χιλιόμετρα τον ποταμό Μισισιπί, όπου εκβάλλει σε αυτό που γνωρίζουμε ως τον κόλπο του Μεξικού. Αυτή η θάλασσα ήταν τόσο απέραντη που ήξερα ότι δεν θα μπορούσε να διασχιστεί. Έτσι, ουσιαστικά, οι Ηνωμένες Πολιτείες έγιναν δύο ξεχωριστές χώρες. Από την Ουάσιγκτον υπήρχε τόση αναταραχή και πόλεμος στην ανατολική πλευρά αυτού του υδάτινου σώματος που δεν υπήρχε καμία αρχή εκεί. Κατάλαβα τότε ότι στο σενάριο που μου δειχνόταν η χώρα μας έφτασε στο χείλος της καταστροφής, στο χείλος του να χάσει τα πάντα. Επειδή εγώ και πολλοί άλλοι σαν εμένα επιλέξαμε να αναζητήσουμε εγκόσμια πράγματα αντί να αγαπάμε ή να υπηρετούμε τους άλλους. Επιπλέον, αρνηθήκαμε να φροντίσουμε τους πολύτιμους φυσικούς μας πόρους εξαιτίας της απληστίας και του εγωισμού μας. Η εθνική μας κυβέρνηση είχε χάσει το μεγαλύτερο μέρος της δύναμής της και δεν μπορούσε πλέον να κυβερνήσει. Οι εθνικοί νόμοι είχαν αγνοηθεί και δεν υπήρχε καμία πραγματική κυβερνητική υποδομή σε ολόκληρη τη χώρα. Η κυβέρνηση που υπήρχε φαινόταν να είναι εδαφική, σαν μεγάλες φυλές ή ομάδες ανθρώπων που ενώθηκαν. Το είδα αυτό. Εξαιτίας αυτών των διακλαδώσεων, οι άνθρωποι, ειδικά στην ανατολική πλευρά αυτού του νέου υδάτινου σώματος, ζούσαν σε μεγάλο κίνδυνο και φόβο. Υπήρχε τρομερή αναρχία και εγκλήματα όπως οι ταραχές του Λος Άντζελες εξαπλώθηκαν σε ολόκληρη τη χώρα. Οι κανονικοί πολίτες κρύβονταν από όλα αυτά, οχυρώνοντας τον εαυτό τους στα σπίτια τους ή όπου συγκεντρώνονταν για ασφάλεια. Πολλά παιδιά δεν πήγαιναν σχολείο. Το εμπόριο, όπως το γνωρίζουμε, είχε σταματήσει. Πολλοί άνθρωποι πέθαιναν από την πείνα και υπήρχε τρομερή βία από ανθρώπους που έμοιαζαν με μεγάλους περιπλανόμενους. Ήταν απλώς μια τρομερή σκηνή σύγχυσης και αναταραχής. Αλλά σε αυτό το σενάριο υπήρχε λιγότερη αναταραχή στο δυτικό τμήμα της χώρας μας. Υπήρχε ακόμη και κάποια ποσότητα ευημερίας και εκεί ήταν που μπορούσα να δω τη νέα έδρα της εξουσίας, αν είναι έτσι που θα μπορούσε να ονομαστεί. Αυτή η περιοχή, η πόλη ή ό,τι κι αν ήταν. Αργότερα, όταν κοίταξα τον χάρτη των Ηνωμένων Πολιτειών, συνειδητοποίησα ότι αυτή η τοποθεσία ήταν πολύ κοντά στην πόλη του Κάνσας. Από αυτήν την τοποθεσία μπορούσα να δω την εξουσία να ακτινοβολεί προς τα έξω, σχεδόν σαν φως που έρεε για να ενισχύσει και να σταθεροποιήσει άλλες περιοχές. Αυτή η εξουσία ήταν αυτό που ονόμασα πατριωτισμό, έναν ισχυρό ηθικό ή πνευματικό χαρακτήρα, μια αληθινή πνευματική δύναμη, που ήταν η μόνη πραγματική κυβερνόσα δύναμη σε ολόκληρη τη γη. Γι' αυτό ονόμασα αυτήν την περιοχή σπόρο της εξουσίας. Αλλά πρέπει να δηλώσω ότι αυτή η εξουσία ήταν εντελώς πνευματική, μια πραγματική δύναμη του πνεύματος. Όπως ο άγγελος δίπλα μου επιδείκνυε αυτό που ένιωθα να εκπέμπεται από τον Χριστό ενώ βρισκόμουν στην παρουσία του. Στο όραμά μου αριθμός 5, ένιωσα επίσης ότι κάποιοι από τους ηθαγενείς Αμερικανούς Ινδιάνους ήταν εν μέρει υπεύθυνοι για την ειρήνη που βρισκόταν στη δυτική πλευρά αυτού του νερού. Κάποιοι από αυτούς τους ηθαγενείς Αμερικανούς είχαν γνώση του πώς να ζουν από τη γη, του πώς να είναι σε αρμονία με αυτήν, ώστε να παράγουν αυθονία σύμφωνα με τις ανάγκες τους. Δίδασκαν αυτή την πνευματική γνώση στους ανθρώπους γύρω τους και όλοι άρχιζαν να μαθαίνουν και να ζουν σε αρμονία, ο ένας με τον άλλον και με τη φύση. Ταυτόχρονα άρχιζαν να ευημερούν ξανά, γινόμενοι αρμονικοί με τα φυσικά στοιχεία από τα οποία εξαρτιόνταν. Αυτά ήταν όλα όσα είδα. Αυτή η εμπειρία άλλαξε εντελώς τη ζωή μου, όπως δεν θα μπορούσε παρά να συμβεί. Ελπίζω να χρησιμεύσει στο να προσθέσει γνώση σε όσους ενδιαφέρονται για το θέμα. Σας ευχαριστώ που με ακούσατε. Αυτή η εξαιρετική εμπειρία που αναφέρθηκε από την Ελέιν πηγαίνει πέρα από μια απλή μαρτυρία. Είναι μια βαθιά προειδοποίηση, ένα μήνυμα που αντυχεί σαν κάλεσμα να αναλογιστούμε τον τρόπο που ζούμε, με τον πλανήτη, με τους ανθρώπους και με την ίδια την έννοια της ζωής. Αυτό που είδε
δεν ήταν μόνο καταστροφή, αλλά και η ευκαιρία για μια πνευματική ανανέωση, μια νέα αρχή βασισμένη στην αγάπη, στη συνείδηση και στην ένωση μεταξύ των ανθρώπων. Ακούγοντας τα λόγια της, καλούμαστε να κοιτάξουμε μέσα μας και να αναρωτηθούμε. Υπάρχει ακόμα χρόνος για να αλλάξουμε την πορεία της ανθρωπότητας και της ίδιας μας της καρδιάς. Αν αυτή η ιστορία σας άγγιξε, κάντε like στο βίντεο, μοιραστείτε το με κάποιον που χρειάζεται να ακούσει αυτό το μήνυμα και εγγραφείτε στο κανάλι για να συνεχίσετε να παρακολουθείτε αναφορές και σκέψεις που μεταμορφώνουν ζωές. Μέχρι το επόμενο βίντεο, ήθε το φως και η ελπίδα να είναι πάντα μαζί σας.